Αν η τηλεόρασή σας δεν εμφανίζει κανένα ιδιωτικό κανάλι, δείτε τι πρέπει να κάνετε. Πατήστε το κουμπί μενού στο τηλεχειριστήριο. Μεταβείτε στις ρυθμίσεις ή εγκατάσταση καναλιών. Επιλέξτε αυτόματη αναζήτηση ή αυτόματο συντονισμό. Περιμένετε μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Αποθηκεύστε τα νέα κανάλια. Εάν βλέπετε το κανάλι HTV της HellasSat, η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί με επιτυχία. Εάν η τηλεόρασή σας είναι σχετικά καινούρια και δεν λαμβάνετε τα νέα κανάλια, ελέγξτε το region της τηλεόρασής σας από το κυρίως μενού και σε περίπτωση που είναι ρυθμισμένη στη χώρα Ελλάδα, αλλάξτε τη χώρα σε άλλη χώρα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και επαναλάβετε την διαδικασία αυτόματης αναζήτησης. Εάν ούτε με αυτό εμφανίζονται τα νέα κανάλια, θα χρειαστείτε συμβατό αποκωδικοποιητή με σήμανση CE. Συνδέστε τον αποκωδικοποιητή στην τηλεόρασή σας. Η σύνδεση γίνεται με καλώδιο HDMI και μην ξεχάσετε να συνδέσετε το καλώδιο της αντένας στον αποκωδικοποιητή. Στη συνέχεια, ακολουθήστε τη διαδικασία αυτόματης αναζήτησης των καναλιών, όπως προηγουμένως. Για περισσότερες πληροφορίες, hellas-sat.digital ή στο 22 000 737.